Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι γιατί ο ήλιος περνά στους διδύμους. Άρα θα κάνουμε τη γενέθλια χρονιά των διδύμων. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Αν θέλετε και να το κοινοποιείτε, ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, να πάμε να δούμε πώς θα είναι η γενέθλια χρονιά των διδύμων. Εύχομαι και ελπίζω να είναι μια συναρπαστική χρονιά για εσάς. Γιατί τα βίντεο αυτά που κάνω για τη γενέθλια χρονιά έχουν διάρκεια για 1 έτος, έτσι, μέχρι τα επόμενά σας γενέθλια. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε, για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, για εσάς δεν το περίμενα αυτό, αυτή την κάρτα βάσης που έχουμε εδώ. Και βλέπουμε τον εγκλωβισμό, αγαπημένες και αγαπημένοι. Γιατί είστε εγκλωβισμένοι, γιατί? Λοιπόν, πάμε τώρα να σοβαρευτούμε λίγο. Εγκλωβισμένοι μπορεί να είμαστε όλοι σε κάποια κατάσταση. Παρόλα αυτά, επειδή έχουμε εδώ ένα οχτάρι και τα οχτάρια στην ταρό συνδέονται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, η κάρτα σας λέει ότι αν το πιστέψετε και το επιθυμείτε πραγματικά, μπορείτε να ξεφύγετε από όποιον εγκλωβισμό μπορεί να σας ταλαιπωρεί. Είτε έχει να κάνει με αισθηματικά, είτε έχει να κάνει με την εργασία σας, έτσι, οτιδήποτε κι αν είναι. Μπορείτε, αρκεί να έχετε ένα οργανωμένο σχέδιο, πειθαρχία, λογική. Έχουμε σπαθιά, άρα σημαίνει πίσω το συναίσθημα και μπροστά η λογική. Και βεβαίως και ταχύτητα, γιατί όχι κάποιες φορές σε κάποιες αποφάσεις. Γενικότερα σε μια δύσκολη κατάσταση βέβαια δεν μπορείτε να ξεφύγετε, κανένας μας δεν μπορεί να ξεφύγει από τη μια στιγμή στην άλλη. Χρειάζεται οργάνωση, στρατιωτικές αρετές, πειθαρχία, προσπάθεια. Η κάρτα επίσης σας λέει ότι καλό είναι να αρχίσετε να επικοινωνείτε την αλήθεια σας, να λέτε δηλαδή αυτό που αισθάνεστε. Να μην αφήνετε τους άλλους μόνο να σας λένε ή να προσπαθούν να σας χειραγωγούν. Γιατί όσο το επιτρέπετε κάτι τέτοιο, τόσο χειρότερα σφίγγει ο κλειός γύρω σας. Και αυτό βεβαίως εννοείται δεν το θέλετε. Λοιπόν, εύχομαι πραγματικά και ελπίζω να φύγετε από αυτήν τη δύσκολη κατάσταση. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Με 2 κάρτες Μεγάλη Αρκάνα ανοίγουμε, έτσι ξεκινάμε το άνοιγμά σας, που είναι το τώρα σας. Έχουμε τον Αυτοκράτορα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Κρυού, και εδώ έχουμε το Διάβολο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Εγώκερο. Βεβαίως, να σας πω ότι η κάρτα του Διαβόλου συνδέεται πάρα πολύ με την κάρτα βάσης που είδαμε σε εσάς, με το 8 σπαθί. Και εδώ έχουμε εγκλωβισμό. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας, ο οποίος, γιατί δίπλα στο Διάβολο βέβαια, δεν μπορώ να πάρω όλες τις θετικές ερμηνείες του Αυτοκράτορα. Άρα πιστεύω
για κάποιους από εσάς, για όποιους, ακόμα και για έναν μπορεί να ισχύουν αυτά που λέω. Ότι στη ζωή σας υπάρχει κάποιος άνθρωπος που επηρεάζει τη ζωή σας πάρα πολύ, που μπορεί να είναι πολύ χειριστικός έως και τυραννικός. Και αυτό καταλαβαίνω πόσο πολύ σας δυσκολεύει, πόσο πολύ σας εγκλωβίζει μέσα σε μία φυλακή από την οποία νιώθετε ότι δεν μπορείτε να κάνετε και πολλά πράγματα προκειμένου να απελευθερωθείτε. Και ειλικρινά το καταλαβαίνω απόλυτα, εδώ δηλαδή μπορεί να είναι σύντροφος, μπορεί να είναι πατέρας, γιατί έχουμε το αρχέτυπο του πατέρα, μεγάλη επιρροή και επίδραση δηλαδή στις ζωές των άλλων ανθρώπων, μπορεί να είναι προϊστάμενος, οποιοσδήποτε άνθρωπος έχει κάποιας μορφής εξουσίας και επιδρά στη ζωή σας. Έτσι, δεν θα μιλήσουμε για κάποιον που είναι έξω από εσάς. Από την άλλη, να ξέρετε ότι ο αυτοκράτορας πάντα προτρέπει να βάζουμε μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα και να διεκδικούμε αυτά που θέλουμε ή αυτά που δικαιωματικά μας ανήκουν. Πάμε να δούμε πώς οδηγηθήκατε ως εδώ. Μάλιστα. Παιδιά, τι αποκάλυψη, μου φαίνεται ότι κάνω προσωπικό άνοιγμα σε κάποιον από εσάς. Μέχρι εδώ λοιπόν οδηγηθήκατε μέσα από ένα πολύ μεγάλο έρωτα. Έχουμε και το ζώδιο των Ιχθύων εδώ. Πρόσφατο παρελθόν, ένα πολύ μεγάλο δίλημμα. Μπήκατε σε ένα πολύ μεγάλο δίλημμα. Σαν ανοίγονταν δύο δρόμοι μπροστά σας και εσείς να έπρεπε να πάρετε μία απόφαση την οποία πολύ δυσκολευτήκατε να πάρετε, γιατί και εδώ είναι παρελθοντική κάρτα, πρόσφατο παρελθόν. Πάμε να δούμε πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση. Έχουμε ανοίξει εδώ όλα τα ζώδια. Έχουμε πολύ κόσμο εδώ, συνοστισμό έχουμε παιδιά. Ούτως ή άλλως οι δίδυμοι είναι πολύ επικοινωνιακά ζώδια, οπότε τους αρέσει και ο κόσμος. Λοιπόν, Βασίλισσα Σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, είναι με το ζώδιο του Ζυγού και μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι ένα καινούριο πρόσωπο που θα μπει στη ζωή σας, αλλά και ως κατάσταση μιλά για ξεκαθαρίσματα. Λέει ότι θα καταρρεύσουν τα ψέματα, οτιδήποτε δεν είναι αληθινό, γιατί είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας. Βεβαίως έχει συνδεθεί η κάρτα και με το χωρισμό, οπότε μπορεί να δηλώνει και έναν χωρισμό φυσικά. Θα δούμε παρακάτω στην εξέλιξη. Ούτως ή άλλως εδώ έχουμε μια πάρα πολύ δύσκολη σχέση. Το βλέπω ότι εσείς έχετε πάρα πολύ συναίσθημα, αλλά από εκεί και πέρα όμως και πάρα πολύ ταλαιπωρία. Μέλλον. Μάλιστα, σας λέω, εσείς έχετε μαζέψει όλες τις φιγούρες εδώ. Έχουμε το βασιλιά των Ράβδων, μπήκε και ο Λέοντας στο τοπίο. Τώρα, οι φιγούρες στην Ταρό πολλές φορές εμφανίζονται, γιατί μας λένε τι? Να υιοθετήσουμε τα θετικά τους χαρακτηριστικά. Εδώ λοιπόν έχουμε βασιλιά, είναι το μέλλον, είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για το μέλλον σας. Έτσι, μια εξαιρετική κάρτα είναι για το μέλλον σας. Όπως και να το κάνουμε, ένας βασιλιάς είναι πάντα ένας βασιλιάς, έχει σοφία, έχει ωριμότητα, είναι πετυχημένος. Ο συγκεκριμένος είναι και ένα άτομο της δράσης, είναι ευθύς, είναι τολμηρός, έχει αυτοπεποίθηση και πάντα είναι σίγουρος για αυτά που κάνει. Δεν βιάζεται ποτέ, περιμένει τη σωστή στιγμή να πάρει τις αποφάσεις του και ακριβώς ίσως αν δεν πρόκειται για κάποιο πρόσωπο που θα έρθει στη ζωή σας, σαν συμβουλή σας λέει ότι πρέπει να πιστεύετε πάρα πολύ στον εαυτό σας, να έχετε υπομονή και να μην πιέζετε ποτέ καταστάσεις, αλλά να αφήνετε τις καταστάσεις να εξελίσσονται και με βάση όλα τα δεδομένα που θα έχετε, τότε θα μπορείτε να πάρετε και τις σωστές αποφάσεις για εσάς. Ηγέτης είναι
αυτός έχει την ικανότητα να ηγείται και να εμπνέει ομάδες και να τις οδηγεί στην επιτυχία. Είπαμε, είναι πολύ δημιουργικός και ανταγωνιστικός βέβαια είναι αισιόδοξος, έχει ενθουσιασμό, γενικά τα μπαστούνια αγαπούν πολύ τη ζωή. Για να δούμε εσείς πώς είστε, μάλιστα, νάτος και ο αρχιερέας. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Πραγματικά είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, είπαμε, έχουμε μαζέψει εδώ όλα τα ζώδια και τις φιγούρες επίσης. Τώρα, κάποιοι από εσάς μπορεί να ετοιμάζεστε να ξεκινήσετε σπουδές. Να ξέρετε ότι θα πάτε πάρα πολύ καλά, εννοώ μεταπτυχιακά, διδακτορικά, μπορεί κάτι καινούριο να θέλετε να μάθετε, έτσι, οτιδήποτε. Και ο αρχιερέας εκπροσωπεί το δάσκαλο που μπορεί να σας μεταφέρει τη γνώση. Είναι πάρα πολύ θετική κάρτα σε αυτό το κομμάτι. Μπορεί από την άλλη να δηλώνει, έτσι, η πάντα είναι μια κάρτα η οποία έχει συντηρητισμό, γι' αυτό και συνδέεται και με τα μυστήρια της Εκκλησίας και δηλώνει την υπακοή και τη συμμόρφωση στους κοινωνικούς και θρησκευτικούς κανόνες. Επίσης μπορεί να δηλώνει βέβαια τη συμμετοχή σε ομάδες για το κοινό καλό και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο και όποιος έχει τη δυνατότητα να το κάνει είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, να βοηθάμε, έτσι, το κοινωνικό σύνολο με όποιο τρόπο μπορεί ο καθένας μας. Πάμε να δούμε το περιβάλλον σας. Μάλιστα, στο περιβάλλον σας υπάρχει κάποιος ο οποίος νιώθει ότι τον έχετε απορρίψει. Είναι κάτω από πολύ έντονο άγχος και στρες, αλλά είναι στο περιβάλλον σας, έτσι. Μπορεί να το ξέρετε, μπορεί να μην το ξέρετε. Συνήθως έτσι αυτή η κάρτα δηλώνει και τις μη κοινωνικά αποδεκτές σχέσεις, αλλά δηλώνει και τον άνθρωπο που νιώθει ότι τον έχουν απορρίψει. Μπορεί κάποιος να σας έκανε μια πρόταση και εσείς να τον απορρίψατε. Λοιπόν, πραγματικά είναι πολύ εντυπωσιακό το άνοιγμά σας. Ανοίγουμε μεγάλη αρκάνα, πολύ, πολύ μεγάλη αρκάνα. Δικαιοσύνη, ελπίδες ή φόβοι. Και φυσικά η δικαιοσύνη δεν μπορεί ποτέ να είναι φόβη. Είναι μια εξαιρετική κάρτα και σας στέλνει ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα ότι μπορεί να έχετε ταλαιπωρηθεί, είναι ξεκάθαρο εδώ, στο τώρα σας, έτσι φαίνεται, ότι έχετε περάσει δυσκολίες, ότι μπορεί να σας έχουν αδικήσει, να σας έχουν ταλαιπωρήσει, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό που εμφανίστηκε η κάρτα της δικαιοσύνης. Γιατί σημαίνει ότι θα δικαιωθείτε, η αλήθεια θα λάμψει, η δικαιοσύνη θα λάμψει. Τι ωραία κάρτα που έχετε ως καταληκτική κάρτα. Βασίλισσα Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Αυτό το άνοιγμα είναι μία απόδειξη του γιατί εγώ απλά αναφέρω τα ζώδια. Θέλετε να σας πω πόσα ζώδια έχουμε εδώ? Έχουμε Κρυός, Αιγόκερος, Ιχθύς, Ζυγός, Ταύρος, Λέων, Ζυγός 2 φορές με μικρή και με μεγάλη αρκάνα, και Καρκίνος. Παιδιά, αν μέτρησα καλά έχουμε 8 ζώδια. Και κάνουμε το άνοιγμα για τους διδύμους. Γι' αυτό λέμε, είναι κάτι τελείως διαφορετικό η αστρολογία από το ταρό, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ωραίες ποιότητες και ενέργειες, τι ωραία κάρτα αποτελέσματος, μελλοντική κάρτα έχετε. Μα είναι υπέροχη, δηλαδή πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ για σας. Διπλά τα μηνύματα της κάρτας, δηλαδή μπορεί να δηλώνει ότι θα έρθει στη ζωή σας, γιατί είναι μελλοντική όπως σας είπα, θα έρθει στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος που θα σας αγαπήσει πάρα πολύ. Θα σας αγαπήσει πραγματικά όπως είστε για αυτό που είστε. Αυτό που συνηθίζω πάντα να λέω όταν εμφανίζεται η κάρτα είναι ότι είναι η κάρτα της αληθινής αγάπης.
Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Εξού και είναι και μία θεραπευτική κάρτα. Είναι η κάρτα η οποία όταν μάλλον έρθει ένας τέτοιος άνθρωπος στη ζωή μας, πραγματικά μπορούμε να θεραπεύσουμε την καρδούλα μας και την ψυχούλα μας. Βαθύ συναίσθημα, αληθινό, πολύ υψηλή διαίσθηση, το ένστικτο είναι πάρα πολύ δυνατό, καλλιτεχνική φύση, τρυφερότητα, ευαισθησία, ρομαντισμός και βεβαίως δεν θα παραλείψω να σας πω και άλλη μια πάρα πολύ σημαντική ερμηνεία της κάρτας. Ότι για να μπορέσει να έρθει μια τέτοια αγάπη στη ζωή σας, η απόλυτη αγάπη, η αληθινή αγάπη, η ανιδιοτελής αγάπη, θα πρέπει έτσι ακριβώς και εσείς να αγαπήσετε και να αποδεχτείτε τον εαυτό σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί αν εμείς δεν αγαπάμε τον εαυτό μας, όπως είναι για αυτό που είναι, με τις φωτεινές και τις σκοτεινές του πλευρές, τότε πώς είναι δυνατόν να περιμένουμε να έρθει στη ζωή μας κάποιος άλλος να μας αγαπήσει. Ούτε μπορούμε φυσικά να φοράμε πάντα ένα προσωπείο για να δείχνουμε έναν αρεστό χαρακτήρα. Θα πρέπει να είμαστε αληθινοί στις σχέσεις μας. Άρα λοιπόν, έτσι, εδώ έχουμε και μία προφητεία αν θέλετε και μία προτροπή. Αγάπησε τον εαυτό σου. Όπως είσαι για αυτό που είσαι, γιατί είσαι υπέροχος, γιατί είσαι μοναδικός και γιατί αξίζεις την αγάπη. Μα πόσο ωραίο άνοιγμα έχετε, πόσο ωραίο άνοιγμα, τι υπέροχο τέλος. Κάρτα αποτελέσματος, μελλοντική κάρτα. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε, να δούμε τι έχουμε δει, πώς θα είναι η χρονιά σας. Η χρονιά σας έχει διάφορα. Δεν θα βαρεθείτε καθόλου, είμαι σίγουρη. Το σημαντικό για μένα είναι ότι ξεφεύγετε με κάποιον τρόπο, θα ξεφύγετε από τις αλυσίδες που σας κρατούν δέσμιους. Θα μπορέσετε να ξεκαθαρίσετε καταστάσεις, θα βρείτε τη δύναμη και θα ξεπεράσετε την όποια φυλακή μπορεί να νιώθετε αυτή τη στιγμή ότι βρίσκεστε μέσα. Θα ενδυναμώσετε πάρα πολύ. Θα νιώσετε αυτοπεποίθηση. Θα νιώσετε σιγουριά. Και θα αρχίσετε να διεκδικείτε πράγματα για τον εαυτό σας. Και έτσι πρέπει να κάνετε. Και μέσα από όλη αυτή την πορεία σας και τη διαδρομή σας θα δικαιωθείτε και θα έρθει στη ζωή σας η πραγματική αγάπη. Έχετε να περιμένετε αυτή τη χρονιά να βρείτε τον απόλυτο σύντροφο. Αυτό το τέρι που είναι το λιμανάκι μας. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι διδυμάκια μου, σας εύχομαι χρόνια πολλά, να έχετε πάνω απ' όλα υγεία, αγάπη και χαρά στη ζωή σας και ό,τι άλλο ποθεί ο καθένας σας. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.